Πολλές φορές δίνουμε σημασία τι γράφουν τα συμβόλαια, πόσο μεγάλο είναι. Αλλά ξεχνάμε να δώσουμε σημασία πώς νιώθουμε μέσα στο χώρο αυτό. Σήμερα θα δούμε ένα διαμέρισμα που είναι 41 τετραγωνικά, αλλά νιώθεις που είναι 60 με 65 τετραγωνικά. Είναι τόσο καλό σχεδιασμένο, ανοιχτά, ωραία, μεγάλα τετράγωνα, παραθέα γύρω-γύρω σε όλο το σπίτι, σαλόνι, κουζίνα και σοφρό δωμάτιο, ανοιχτό πλάνο με σαλόνι και κουζίνα, μπαλκόνια γύρω-γύρω, ένα walking cabinet με πολύ αποδεικτικό στόλος, έχεις ένα laundry area που είναι το πλυντήριο για να κάνεις κλεισίματα τα ρούχα στον πενιντά, το σιδέρωμα, έχεις ένα καλό μέγεθος μπάνιο και ένα πνευμάτιο. Sunrise is just for you, so come along and take my hand. Αν σας ενδιαφέρει, καλέστε μας ή στείλτε μας ένα μήνυμα. Ευχαριστούμε από τη Maxim Real Estate Services.